Κάθε τόσο εμφανίζεται ένα βιβλίο, μία θεατρική παράσταση ή μία κινηματογραφική μεταφορά που μας κάνει να στρέψουμε ξανά το βλέμμα μας σε ένα έργο της αρχαιότητας. Αυτό συμβαίνει και σήμερα με τη νέα ταινία του Κρίστοφερ Νόλαν, η οποία αναμένεται να μεταφέρει στη μεγάλη οθόνη την Οδύσσεια του Ομήρου. Η ταινία είναι σίγουρα μία αφορμή για να ξαναθυμηθούμε το σπουδαίο αυτό έργο, αλλά όχι ο λόγος για τον οποίο αξίζει να μιλήσουμε γι' αυτό. Οι κινηματογραφικές μεταφορές έρχονται και φεύγουν. Η Οδύσσεια όμως παραμένει ζωντανή σχεδόν 3.000 χρόνια μετά τη δημιουργία της. Και αυτό από μόνο του γεννά ένα ερώτημα που δύσκολα μπορεί κανείς να αγνοήσει. Πώς είναι δυνατόν ένα ποίημα που γράφτηκε σε έναν κόσμο χωρίς τυπογραφία, χωρίς ηλεκτρισμό, χωρίς επιστήμη όπως τη γνωρίζουμε σήμερα, να εξακολουθεί να διαβάζεται, να μεταφράζεται και να εμπνέει ανθρώπους σε ολόκληρο τον κόσμο? Η εύκολη απάντηση είναι ότι πρόκειται για ένα από τα κορυφαία έργα της παγκόσμιας λογοτεχνίας. Είναι σωστή, αλλά δεν αρκεί. Αν η λογοτεχνική αξία ήταν από μόνη της αρκετή, τότε εκατοντάδες άλλα αριστουργήματα της αρχαιότητας θα είχαν την ίδια θέση στη συλλογική μας μνήμη. Δεν συμβαίνει όμως αυτό. Η Οδύσσεια άντεξε γιατί κατάφερε κάτι εξαιρετικά σπάνιο. Ξεπέρασε την εποχή μέσα στην οποία γεννήθηκε. Έπαψε να είναι η ιστορία ενός βασιλιά της Ιθάκης και έγινε η ιστορία κάθε ανθρώπου που προσπαθεί να φτάσει κάπου. Συναντά εμπόδια, κάνει λάθη, αλλάζει μέσα από τις εμπειρίες του και στο τέλος επιστρέφει διαφορετικός από εκείνον που ξεκίνησε. Ίσως αυτή να είναι και η μεγαλύτερη απόδειξη της ιδιοφυΐας του Ομήρου. Δεν δημιούργησε απλώς έναν ήρωα που νικά τέρατα και ξεγελά θεούς. Δημιούργησε έναν χαρακτήρα μέσα στον οποίο κάθε εποχή μπορεί να αναγνωρίσει τον εαυτό της. Ο Οδυσσέας δεν παραμένει διαχρονικός επειδή είναι αλάνθαστος ή υπεράνθρωπος. Παραμένει διαχρονικός επειδή είναι βαθιά ανθρώπινος. Φοβάται, θυμώνει, παρασύρεται από τον εγωισμό του, πληρώνει τα λάθη του, επιμένει όταν όλα μοιάζουν χαμένα και συνεχίζει να προχωρά ακόμη και όταν δεν γνωρίζει αν θα φτάσει ποτέ στον προορισμό του. Γι' αυτό και ύστερα από 3.000 χρόνια εξακολουθούμε να τον αισθανόμαστε τόσο κοντά μας. Η υπόθεση είναι γνωστή σχεδόν σε όλους. Ο Τροικός πόλεμος έχει τελειώσει και οι ελληνικοί στόλοι παίρνουν τον δρόμο της επιστροφής. Οι περισσότεροι βασιλιάδες καταφέρνουν αργά ή γρήγορα να ξαναβρούν την πατρίδα τους. Ο Οδυσσέας όμως θα χρειαστεί άλλα 10 χρόνια για να αντικρίσει ξανά την Ιθάκη. Στο διάστημα αυτό θα συναντήσει τέρατα, θεούς, μάγισσες, ναυάγια, πειρασμούς και αμέτρητες δοκιμασίες. Αυτή είναι η ιστορία που όλοι θυμόμαστε. Όσο περισσότερο όμως διαβάζει κανείς το έργο, τόσο περισσότερο αντιλαμβάνεται ότι όλα αυτά δεν είναι ο πραγματικός πυρήνας της αφήγησης. Ο Κύκλοπας, οι Σιρήνες, η Κύρκη ή η Καλυψό δεν υπάρχουν μόνο για να κάνουν την ιστορία πιο συναρπαστική. Είναι η σταθμή ενός πολύ μεγαλύτερου ταξιδιού, στο οποίο κάθε εμπόδιο αποκαλύπτει και μία διαφορετική πλευρά του ανθρώπου. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Όμηρος ήδη από τον πρώτο στίχο δεν ζητά από τη μούσα να τραγουδήσει για τον δυνατότερο ή τον γενναιότερο άνθρωπο. Ζητά να μιλήσει για τον πολύτροπο άνδρα. Συνήθως μεταφράζουμε τη λέξη ως πολυμήχανος, όμως η σημασία της είναι πολύ βαθύτερη. Πολύτροπος είναι ο άνθρωπος που μπορεί να αλλάζει τρόπο σκέψης όταν αλλάζουν οι συνθήκες. Εκείνος που δεν εγκλωβίζεται σε μία μόνο λύση, αλλά προσαρμόζεται χωρίς να χάνει τον στόχο του. Αν σταθούμε λίγο σε αυτή τη λέξη, θα διαπιστώσουμε ότι ο Όμηρος μας αποκαλύπτει από την πρώτη κιόλας στιγμή ολόκληρη την φιλοσοφία του έργου. Η μεγαλύτερη δύναμη του ανθρώπου δεν είναι η σωματική του ισχύς, ούτε η γενναιότητά του. Είναι η ικανότητά του να προσαρμόζεται όταν όλα γύρω του αλλάζουν. Και πόσο σύγχρονη ακούγεται αυτή η ιδέα. Σχεδόν κανείς μας δεν ζει τη ζωή που είχε φανταστεί στα 20 του χρόνια. Άλλοι άνθρωποι μπήκαν στη ζωή μας, άλλοι έφυγαν, σχέδια εγκαταλείφθηκαν, καινούρια γεννήθηκαν, δουλειές άλλαξαν, προτεραιότητες ανατράπηκαν. Η πραγματικότητα σπάνια ακολουθεί την πορεία που έχουμε σχεδιάσει. Εκείνος που επιμένει να συγκρούεται διαρκώς μαζί της συνήθως λυγίζει.
Εκείνος που μαθαίνει να προσαρμόζεται όμως, χωρίς να ξεχνά ποιος είναι και τι επιδιώκει, έχει πολύ περισσότερες πιθανότητες να συνεχίσει το ταξίδι του. Ίσως λοιπόν ο Όμηρος να μας λέει ήδη από την πρώτη λέξη ότι η επιβίωση δεν ανήκει απαραίτητα στον ισχυρότερο. Ανήκει σε εκείνον που μπορεί να αλλάζει χωρίς να χάνει τον εαυτό του. Αυτός είναι και ο λόγος που ο Οδυσσέας διαφέρει τόσο πολύ από τον άλλο μεγάλο ήρωα των ομηρικών επών, τον Αχιλλέα. Ο Αχιλλέας είναι η απόλυτη μορφή της πολεμικής δύναμης. Κυριαρχεί επειδή κανείς δεν μπορεί να τον αντιμετωπίσει στο πεδίο της μάχης. Ο Οδυσσέας αντίθετα σπάνια είναι ο δυνατότερος άνθρωπος στον χώρο. Είναι όμως σχεδόν πάντα εκείνος που θα σκεφτεί κάτι που οι υπόλοιποι δεν σκέφτηκαν. Και μέσα από αυτή τη διαφορά ο Όμηρος μοιάζει να αντιπαραβάλλει δύο διαφορετικούς κόσμους. Η Ιλιάδα είναι το έπος του πολέμου, όπου κυριαρχεί η δύναμη. Η Οδύσσεια είναι το έπος της ζωής, όπου η δύναμη από μόνη της δεν αρκεί. Στη ζωή χρειάζεται υπομονή, κρίση, αυτοσυγκράτηση, επιμονή και πάνω απ' όλα η ικανότητα να συνεχίζεις ακόμα και όταν δεν γνωρίζεις αν ο δρόμος που ακολουθείς θα σε οδηγήσει τελικά εκεί που ονειρεύεσαι. Ίσως γι' αυτό η Οδύσσεια εξακολουθεί να μας αφορά τόσο πολύ. Δεν μας καλεί να θαυμάσουμε έναν αλάνθαστο ήρωα. Μας καλεί να παρακολουθήσουμε έναν άνθρωπο που μέσα από τις δυσκολίες μαθαίνει σταδιακά ποιος πραγματικά είναι. Και αυτό είναι ένα ταξίδι που λίγο ή πολύ όλοι μας κάνουμε. Αν υπάρχει ένα επεισόδιο της Οδύσσειας που έχει περάσει στη συλλογική μνήμη περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο, αυτό είναι η συνάντηση του Οδυσσέα με τον Κύκλοπα Πολύφημο. Από παιδιά θυμόμαστε τη σκηνή σχεδόν σαν παραμύθι. Ένα τεράστιο ανθρωποφάγο πλάσμα φυλακίζει τους συντρόφους του ήρωα μέσα στη σπηλιά του. Τους καταβροχθίζει έναν και ο Οδυσσέας, χρησιμοποιώντας την εξυπνάδα του, καταφέρνει να βρει μια λύση εκεί όπου όλοι οι υπόλοιποι βλέπουν μόνο τον βέβαιο θάνατο. Είναι μια συναρπαστική ιστορία επιβίωσης. Όμως όσο μεγαλώνει κανείς, αρχίζει να αντιλαμβάνεται ότι ο Όμηρος δεν ενδιαφέρεται πραγματικά για το τέρας. Ο Πολύφημος είναι κυρίως ένα σύμβολο. Αντιπροσωπεύει την γυμνή δύναμη, την πεποίθηση ότι όποιος είναι ισχυρότερος μπορεί να επιβάλλει τη θέλησή του στους άλλους. Απέναντί του βρίσκεται ένας άνθρωπος που γνωρίζει πολύ καλά ότι δεν έχει καμία πιθανότητα να νικήσει με τους ίδιους όρους. Δεν προσπαθεί λοιπόν να γίνει δυνατότερος, προσπαθεί να γίνει εξυπνότερος. Και εδώ βρίσκεται ίσως το πρώτο μεγάλο μάθημα της Οδύσσειας. Ο Οδυσσέας δεν χάνει χρόνο προσπαθώντας να μετακινήσει τον τεράστιο βράχο που κλείνει την είσοδο της σπηλιάς, ούτε επιχείρει να αντιμετωπίσει τον Κύκλοπα σώμα με σώμα. Καταλαβαίνει ότι αυτή η μάχη είναι χαμένη πριν ακόμη αρχίσει. Η πραγματική του δύναμη είναι ότι αποδέχεται την πραγματικότητα όπως είναι και αναζητά έναν διαφορετικό δρόμο. Στη ζωή συμβαίνει πολύ συχνά κάτι αντίστοιχο. Υπάρχουν προβλήματα που δεν λύνονται με περισσότερη προσπάθεια, αλλά με διαφορετική σκέψη. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν πείθονται με περισσότερες φωνές και καταστάσεις που δεν αλλάζουν επειδή επιμένουμε πεισματικά στον ίδιο τρόπο δράσης. Κάποιες φορές η εξυπνότερη κίνηση δεν είναι να πιέσεις περισσότερο, αλλά να αλλάξεις εντελώς οπτική. Το περίφημο τέχνασμα με το όνομα «Κανένας» είναι ίσως η πιο χαρακτηριστική απόδειξη αυτής της σκέψης. Ο Οδυσσέας δεν κερδίζει επειδή υπερέχει σε δύναμη, κερδίζει επειδή σκέφτεται κάτι που κανείς άλλος δεν θα σκεφτόταν. Κι όμως, όσο σημαντική κι αν είναι αυτή η στιγμή, ο Όμηρος δεν σταματά εκεί. Σχεδόν αμέσως μας υπενθυμίζει ότι ακόμη και ο πιο έξυπνος άνθρωπος μπορεί να γίνει ο χειρότερος εχθρός του εαυτού του. Καθώς το πλοίο απομακρύνεται και ο κίνδυνος φαίνεται να έχει περάσει, ο Οδυσσέας δεν αντέχει στον πειρασμό της δόξας. Αποκαλύπτει το πραγματικό του όνομα, θέλοντας να μάθει ο Πολύφημος ποιος ήταν εκείνος που τον νίκησε. Είναι μια στιγμή που κρατά ελάχιστα δευτερόλεπτα, αλλά αλλάζει ολόκληρη την πορεία του ταξιδιού. Ο Κύκλοπας επικαλείται τον πατέρα του, τον Ποσειδώνα, και από εκείνη τη στιγμή ο θεός της θάλασσας γίνεται ο αμήλικτος διώκτης του Οδυσσέα. Ο Όμηρος δεν χρειάζεται να εξηγήσει τίποτα περισσότερο. Το μήνυμα περνά μόνο του.
Πόσες φορές δεν έχουμε καταστρέψει μια επιτυχία επειδή δεν μπορέσαμε να συγκρατήσουμε τον εγωισμό μας? Πόσες φορές μια ηρωνία, μια κουβέντα παραπάνω ή η ανάγκη να αποδείξουμε ότι είχαμε δίκιο δημιούργησε προβλήματα που θα μπορούσαν εύκολα να είχαν αποφευχθεί? Η αλαζονία δεν παρουσιάζεται εδώ ως ηθικό δίδαγμα, αλλά ως μια βαθιά ανθρώπινη αδυναμία. Ο Οδυσσέας δεν αποτυγχάνει επειδή δεν είναι αρκετά έξυπνος. Αποτυγχάνει επειδή, έστω για μία στιγμή, αφήνει τον εγωισμό να νικήσει τη λογική. Και ίσως αυτή να είναι η πρώτη φορά που ο ήρωας μοιάζει τόσο πολύ με όλους εμάς. Λίγο αργότερα εμφανίζεται μία ακόμα σκηνή που έχει σημαδέψει τη δυτική λογοτεχνία. Το πέρασμα από τις Ειρήνες. Συνήθως τις θυμόμαστε ως πλάσματα που μαγεύουν τους ναυτικούς με το τραγούδι τους και τους οδηγούν στο θάνατο. Αν όμως προσέξουμε τις λεπτομέρειες της αφήγησης, θα δούμε ότι το πιο ενδιαφέρον στοιχείο δεν είναι οι ίδιες οι Ειρήνες, αλλά ο τρόπος με τον οποίο προετοιμάζεται ο Οδυσσέας. Δίνει εντολή στους συντρόφους του να βάλουν κερί στα αυτιά τους, ώστε να μην ακούσουν τίποτε. Για τον εαυτό του όμως επιλέγει κάτι διαφορετικό. Ζητά να τον δέσουν γερά στο κατάρτι και το σημαντικότερο, διατάζει τους άντρες του να μην τον λύσουν, ακόμη κι αν εκείνος τους παρακαλέσει ή τους απειλήσει. Η σκηνή αυτή είναι συγκλονιστική γιατί αποκαλύπτει έναν άνθρωπο που γνωρίζει πολύ καλά τον εαυτό του. Ο Οδυσσέας δεν πιστεύει ότι θα αποδειχθεί αρκετά δυνατός όταν θα ακούσει το τραγούδι των Σιρήνων. Ξέρει ότι εκείνη τη στιγμή η κρίση του θα αλλοιωθεί και ότι ο μελλοντικός εαυτός του δεν θα σκέφτεται όπως ο σημερινός. Έτσι παίρνει τη σωστή απόφαση εκ των προτέρων, όταν ακόμη η λογική του λειτουργεί καθαρά. Είναι μια ιδέα εκπληκτικά σύγχρονη. Σήμερα τη συναντάμε παντού, χωρίς ίσως να το συνειδητοποιούμε. Κάποιος που αφήνει το κινητό του σε άλλο δωμάτιο για να συγκεντρωθεί στη δουλειά του, κάποιος που αποφεύγει να έχει γλυκά στο σπίτι επειδή γνωρίζει ότι δεν θα μπορέσει να αντισταθεί, ή κάποιος που αποταμιεύει αυτόματα ένα μέρος του μισθού του πριν προλάβει να τα ξοδέψει, κάνει ουσιαστικά το ίδιο πράγμα. Δεν βασίζεται στη δύναμη της θέλησής του. Βασίζεται στην αυτογνωσία του. Ίσως αυτή να είναι μία από τις πιο διαχρονικές αρετές του Οδυσσέα. Δεν πιστεύει ποτέ ότι είναι άτρωτος. Γνωρίζει τις αδυναμίες του και προσπαθεί να τις διαχειριστεί πριν αυτές τον καταβάλουν. Και όσο περισσότερο προχωράει η αφήγηση, τόσο πιο καθαρά αντιλαμβανόμαστε ότι οι πραγματικοί εχθροί του δεν είναι τα τέρατα που συναντά στον δρόμο του. Είναι ο φόβος, ο εγωισμός, η αλαζονία, η απελπισία και οι πειρασμοί που κουβαλά μέσα του. Οι Κύκλοπες και οι Σιρήνες είναι απλώς οι μορφές που παίρνουν όλες αυτές οι ανθρώπινες αδυναμίες μέσα στον ποιητικό κόσμο του Ομήρου. Και τότε, ακριβώς τη στιγμή που θα περίμενε κανείς να ακολουθήσει άλλη μία μάχη ή κάποια νέα περιπέτεια, ο τόνος της Οδύσσειας αλλάζει εντελώς. Οι κραυγές των τεράτων σβήνουν, οι θάλασσες ηρεμούν και στο προσκήνιο εμφανίζεται μία μορφή που δεν κρατά όπλα, δεν απειλεί, δεν εκφοβίζει και δεν χρησιμοποιεί βία. Αντίθετα, προσφέρει στον Οδυσσέα όλα όσα ένας άνθρωπος θα μπορούσε να ονειρευτεί. Κι όμως αυτή θα αποδειχθεί ίσως η δυσκολότερη δοκιμασία ολόκληρου του ταξιδιού του. Η Καλυψό. Μετά τους Κύκλοπες, τις Θίελες και τις Ειρήνες, η Οδύσσεια αλλάζει ξαφνικά χαρακτήρα. Οι μεγάλες μάχες υποχωρούν, οι κραυγές των τεράτων σβήνουν και ο Όμηρος στρέφει την προσοχή του σε έναν διαφορετικό, πολύ πιο σιωπηλό πειρασμό. Στο νησί της Ογυγίας, ο Οδυσσέας συναντά την Καλυψό. Είναι ίσως το πιο παρεξηγημένο πρόσωπο ολόκληρου του έργου. Δεν είναι τέρας ούτε εχθρός. Δεν προσπαθεί να τον σκοτώσει ούτε τον απειλεί. Αντίθετα, του προσφέρει όσα θα ονειρευόταν σχεδόν κάθε άνθρωπος. Ζει σε έναν τόπο πανέμορφο, μακριά από πολέμους και κινδύνους, έχει δίπλα του μία θεά που τον αγαπά και το σημαντικότερο, του υπόσχεται κάτι που κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να αποκτήσει. Την αθανασία. Αν μείνει μαζί της, δεν θα γεράσει ποτέ, δεν θα γνωρίσει ξανά την αρρώστια, τον φόβο ή το θάνατο. Με μια πρώτη ματιά μοιάζει σαν να του προσφέρεται η τέλεια ζωή. Κι όμως, ο Οδυσσέας δεν είναι ευτυχισμένος. Ο Όμηρος περιγράφει μια εικόνα συγκλονιστική μέσα στην απλότητά της. Κάθε μέρα ο ήρωας κάθεται στην ακτή και κοιτάζει τη θάλασσα. Δεν χαίρεται τις ομορφιές του νησιού, ούτε αφήνεται στις απολαύσεις που του προσφέρει η Καλυψό. Το
βλέμμα του μένει καρφωμένο στον ορίζοντα, σαν να αναζητά διαρκώς κάτι που βρίσκεται πολύ μακριά. Η εικόνα αυτή είναι τόσο ανθρώπινη ώστε δύσκολα ξεχνιέται, γιατί όλοι κάποια στιγμή στη ζωή μας έχουμε βρεθεί σε μια κατάσταση που εξωτερικά μοιάζει ιδανική, αλλά βαθιά μέσα μας αισθανόμαστε ότι δεν μας ανήκει. Μπορεί να είναι μια δουλειά που πληρώνει καλά, αλλά δεν μας εκφράζει. Μια πόλη στην οποία ζούμε χωρίς να τη νιώθουμε σπίτι μας, ή ακόμη και μια καθημερινότητα που φαίνεται άνετη, αλλά δεν μας γεμίζει πραγματικά. Εδώ ο Όμηρος αγγίζει ένα από τα βαθύτερα φιλοσοφικά ερωτήματα ολόκληρου του έργου. Τι αξίζει περισσότερο, μια ζωή εύκολη ή μια ζωή που έχει νόημα? Η Καλυψό προσφέρει στον Οδυσσέα την πρώτη. Η Ιθάκη συμβολίζει τη δεύτερη. Και ο ήρωας, γνωρίζοντας πολύ καλά ότι στην Ιθάκη δεν τον περιμένει ούτε πλούτος, ούτε ξεκούραση, ούτε αθανασία, επιλέγει παρόλα αυτά να επιστρέψει. Ξέρει ότι εκεί θα συναντήσει ανθρώπους που έχουν αλλάξει, προβλήματα που θα πρέπει να λύσει και ευθύνες που δεν μπορεί να αποφύγει. Επιλέγει όμως τον δύσκολο δρόμο γιατί είναι ο δικός του δρόμος. Από εκείνη τη στιγμή η Ιθάκη πάβει να είναι απλώς ένα νησί του Ιωνίου. Μετατρέπεται σε σύμβολο. Είναι ο προορισμός που δίνει νόημα σε όλες τις δυσκολίες του ταξιδιού και ίσως γι' αυτό το έργο εξακολουθεί να μας αγγίζει τόσο έντονα. Ο καθένας μας έχει τη δική του Ιθάκη. Για άλλον είναι η οικογένειά του, για άλλον ένα όνειρο που προσπαθεί να πραγματοποιήσει, για κάποιον άλλον η δημιουργία, η γνώση ή ακόμα και η προσωπική του γαλήνη. Η μορφή αλλάζει από άνθρωπο σε άνθρωπο, όμως η ανάγκη να υπάρχει ένας προορισμός που να δίνει νόημα στις δυσκολίες είναι κοινή για όλους. Δεν είναι τυχαίο ότι η Οδύσσεια έχει εμπνεύσει αμέτρητους φιλοσόφους, συγγραφείς και ποιητές. Ίσως η πιο γνωστή σύγχρονη αναφορά να είναι το ποίημα «Ιθάκη» του Κωνσταντίνου Καβάφη, όπου ο προορισμός αποκτά συμβολικό χαρακτήρα και το ταξίδι γίνεται σημαντικότερο από την άφιξη. Παρότι ο Καβάφης δίνει τη δική του προσωπική ερμηνεία στον μύθο, είναι φανερό ότι πατά πάνω στην ίδια μεγάλη ιδέα που διαπερνά ολόκληρη την Οδύσσεια. Ότι η αξία δεν βρίσκεται μόνο στο να φτάσεις, αλλά κυρίως σε όσα γίνεσαι όσο ταξιδεύεις. Ύστερα από 20 ολόκληρα χρόνια περιπλάνησης, ο Οδυσσέας φτάνει επιτέλους στην Ιθάκη. Αν αυτή ήταν μια συνηθισμένη ιστορία, εδώ θα περίμενε κανείς να πέσουν οι τίτλοι τέλους. Ο ήρωας επιστρέφει, οι δυσκολίες τελειώνουν και η ζωή συνεχίζεται όπως πριν. Ο Όμηρος όμως γνωρίζει ότι η πραγματικότητα δεν λειτουργεί έτσι. Το δυσκολότερο κομμάτι δεν είναι πάντοτε να φτάσεις στον προορισμό σου. Συχνά είναι να ξαναβρεις τη θέση σου μέσα σε έναν κόσμο που συνέχισε να αλλάζει όσο εσύ έλειπες. Γι' αυτό και ο Οδυσσέας δεν εμφανίζεται αμέσως ως βασιλιάς. Η Αθηνά τον μεταμορφώνει σε ζητιάνο, με κουρελιασμένα ρούχα, σκυμμένο σώμα και αλλοιωμένα χαρακτηριστικά. Περνά απαρατήρητος ακόμα και μέσα στο ίδιο του το παλάτι. Η μεταμόρφωση αυτή δεν εξυπηρετεί μόνο την εξέλιξη της πλοκής. Έχει έναν βαθύτερο συμβολισμό. Ο άνθρωπος που επιστρέφει δεν είναι πλέον ο ίδιος που είχε φύγει πριν από 20 χρόνια. Οι εμπειρίες, οι απώλειες και οι δοκιμασίες τον έχουν αλλάξει τόσο πολύ, ώστε ακόμη κι αν εμφανιζόταν με το παλιό του πρόσωπο, στην πραγματικότητα θα ήταν ένας διαφορετικός άνθρωπος. Αν το καλοσκεφτούμε, το ίδιο συμβαίνει και στη δική μας ζωή. Κανείς δεν παραμένει ίδιος μετά από 20 χρόνια. Οι εμπειρίες μας διαμορφώνουν αδιάκοπα. Οι επιτυχίες μας κάνουν πιο ήρεμους ή πιο προσεκτικούς. Οι αποτυχίες πιο ταπεινούς. Οι απώλειες αλλάζουν τον τρόπο που βλέπουμε τον κόσμο και οι ευθύνες μας αναγκάζουν να οριμάσουμε. Όταν λοιπόν επιστρέφουμε σε έναν τόπο που κάποτε θεωρούσαμε δικό μας, συχνά ανακαλύπτουμε ότι δεν έχει αλλάξει μόνο αυτός. Έχουμε αλλάξει κι εμείς. Ο Όμηρος επιμένει ιδιαίτερα σε αυτή τη διαδικασία της αναγνώρισης. Ο Οδυσσέας δεν βιάζεται να αποκαλύψει ποιος είναι. Παρατηρεί πρώτα το παλάτι του, δοκιμάζει τους ανθρώπους που βρίσκονται γύρω του και προσπαθεί να καταλάβει ποιοι παρέμειναν πιστοί και ποιοι εκμεταλλεύτηκαν την απουσία του. Είναι σαν να μας υπενθυμίζει ότι πριν ζητήσουμε από τον κόσμο να μας αναγνωρίσει, οφείλουμε πρώτα να καταλάβουμε τον κόσμο στον οποίο επιστρέφουμε. Γιατί όσο εμείς δίναμε τις δικές μας μάχες, η ζωή δεν έμεινε ακίνητη. Ο τηλέμαχος μεγάλωσε χωρίς πατέρα. Η Πινελόπη έμαθε να ζει με την αβεβαιότητα. Οι μνηστήρες εγκαταστάθηκαν στο παλάτι και ο χρόνος συνέχισε αδιάκοπα την πορεία του.
Αυτό ίσως είναι και το πιο ώριμο μήνυμα της Οδύσσειας. Δεν επιστρέφουμε ποτέ πραγματικά στο παρελθόν. Επιστρέφουμε μόνο στις αναμνήσεις του και μέσα από αυτή την επιστροφή ανακαλύπτουμε ότι ο μεγαλύτερος μετασχηματισμός δεν συνέβη στον τόπο που αφήσαμε πίσω μας, αλλά μέσα στον ίδιο μας τον εαυτό. Ίσως τελικά αυτή να είναι η πραγματική σημασία του ταξιδιού του Οδυσσέα. Δεν περιπλανήθηκε μόνο για να βρει ξανά την Ιθάκη. Περιπλανήθηκε για να γίνει ο άνθρωπος που ήταν πλέον άξιος να επιστρέψει σε αυτήν. Και τότε εμφανίζεται μία από τις πιο συγκινητικές μορφές ολόκληρης της Οδύσσειας. Ο Άργος, ο παλιός σκύλος του Οδυσσέα, βρίσκεται πεταμένος και παραμελημένος έξω από το παλάτι. Είναι γέρος, αδύναμος και γεμάτος πληγές, τόσο διαφορετικός από το δυνατό κυνηγόσκυλο που είχε αφήσει πίσω του ο αφέντης του πριν φύγει για την Τρία. Κανείς δεν δίνει σημασία στο ζητιάνο που περνά μπροστά του. Ο Άργος όμως τον αναγνωρίζει αμέσως. Σηκώνει τα αυτιά του, κουνά την ουρά του, αλλά δεν έχει πια τη δύναμη να πλησιάσει. Ο Οδυσσέας τον βλέπει και σκουπίζει κρυφά ένα δάκρυ, γιατί δεν μπορεί ακόμη να αποκαλύψει ποιος είναι. Και μόλις ο Άργος αντικρίζει για τελευταία φορά τον αφέντη που περίμενε 20 χρόνια, αφήνει την τελευταία του πνοή. Χωρίς μεγάλους λόγους και χωρίς ηρωικές πράξεις, ο Όμηρος μας θυμίζει ότι η αληθινή πίστη δεν χρειάζεται αποδείξεις. Ο σκύλος αναγνωρίζει τον άνθρωπο που όλοι οι άλλοι αδυνατούν ακόμη να δουν. Και όταν ο Οδυσσέας περνά το κατόφλι του παλατιού του μεταμφιεσμένος σε ζητιάνο, ο κύκλος του ταξιδιού μοιάζει να πλησιάζει στο τέλος του. Στην πραγματικότητα όμως, ο Όμηρος κρατά ακόμη το σημαντικότερο μάθημα για το τέλος. Γιατί το πραγματικό ερώτημα δεν είναι αν ο ήρωας θα επιστρέψει στην Ιθάκη. Είναι αν ύστερα από 20 χρόνια απουσίας μπορεί να ξαναβρει τη θέση του σε έναν κόσμο που είχε μάθει να ζει χωρίς αυτόν. Το παλάτι του δεν είναι πια το σπίτι που άφησε πίσω του. Οι μνηστήρες έχουν εγκατασταθεί εκεί σαν να είναι οι νόμιμοι ιδιοκτήτες του. Κατασπαταλούν την περιουσία του, προσβάλλουν τη φιλοξενία του και πιέζουν την Πηνελόπη να επιλέξει έναν από αυτούς ως νέο σύζυγο. Ο γιος του έχει μεγαλώσει χωρίς να γνωρίζει πραγματικά τον πατέρα του, ενώ οι παλιοί του υπηρέτες έχουν χωριστεί σε 2 στρατόπεδα. Άλλοι έμειναν πιστοί και άλλοι προσαρμόστηκαν στη νέα πραγματικότητα. Είναι μια εικόνα που θυμίζει κάτι βαθιά ανθρώπινο. Ο χρόνος δεν σταματά ποτέ για να μας περιμένει. Όταν λείπουμε από ένα τόπο, είτε για χρόνια είτε ακόμη και για λίγους μήνες, οι άνθρωποι συνεχίζουν να ζουν, να αλλάζουν και να παίρνουν αποφάσεις. Η ζωή δεν παγώνει επειδή εμείς απουσιάζουμε. Μέσα λοιπόν σε αυτό το περιβάλλον, ο Οδυσσέας κάνει κάτι που ίσως φαίνεται παράξενο για έναν ομηρικό ήρωα. Δεν ορμά αμέσως να εκδικηθεί. Παρατηρεί, ακούει, δοκιμάζει τους ανθρώπους γύρω του. Θέλει πρώτα να καταλάβει ποιοι αξίζουν την εμπιστοσύνη του και ποιοι όχι. Η υπομονή που κάποτε ήταν απλώς ένα χρήσιμο εργαλείο για την επιβίωσή του έχει πλέον μετατραπεί σε στοιχείο του χαρακτήρα του. Αν ο νεότερος Οδυσσέας είχε αποκαλύψει βιαστικά το όνομά του στον Πολύφημο, ο ώριμος πλέον Οδυσσέας γνωρίζει ότι υπάρχουν στιγμές όπου η σιωπή είναι πιο ισχυρή από κάθε δήλωση. Η κορύφωση έρχεται με τον περίφημο διαγωνισμό του τόξου. Κανείς από τους μνηστήρες δεν κατορθώνει να λυγίσει το τόξο του Οδυσσέα, πόσο μάλλον να περάσει το βέλος μέσα από τις 12 πελέκεις όπως απαιτεί η δοκιμασία. Τότε ο άγνωστος ζητιάνος ζητά να δοκιμάσει και εκείνος. Οι μνηστήρες γελούν. Δεν βλέπουν μπροστά τους τον βασιλιά της Ιθάκης. Βλέπουν έναν κουρελιασμένο γέρο που μοιάζει ανήμπορος. Κι όμως, μέσα σε λίγες μόνο στιγμές, το τόξο λυγίζει στα χέρια του σαν να μην πέρασε ούτε μία μέρα από τότε που το άφησε. Η σκηνή αυτή είναι από τις πιο θεατρικές της αρχαίας γραμματείας, όμως η δύναμή της δεν βρίσκεται στην επίδειξη δεξιοτεχνίας. Βρίσκεται στην ανατροπή των φαινομένων. Ο άνθρωπος που όλοι υποτιμούσαν αποδεικνύεται εκείνος που κρατούσε εξ αρχής τη μεγαλύτερη δύναμη. Ακολουθεί η αιματηρή τιμωρία των μυστήρων, μια σκηνή που συχνά προκαλεί αμηχανία στον σύγχρονο αναγνώστη. Είναι εύκολο να τη δει κανείς ως μια έκρηξη εκδίκησης, όμως μέσα στον κόσμο των ομηρικών επών έχει διαφορετική σημασία. Για τους ανθρώπους εκείνης της εποχής η παραβίαση της φιλοξενίας και η καταπάτηση της νόμιμης τάξης δεν ήταν απλώς προσωπικές προσβολές. Ήταν πράξεις που απειλούσαν την ίδια τη συνοχή της κοινωνίας. Με την εξόντωση των μνηστήρων, ο Όμηρος δεν παρουσιάζει μόνο την εκδίκηση ενός ανθρώπου. Παρουσιάζει την αποκατάσταση μιας τάξης
που είχε διαλυθεί. Κι όμως, ακόμη και εδώ, το έργο δεν τελειώνει. Θα περίμενε κανείς ότι η επανένωση του Οδυσσέα με την Πινελόπη θα ήταν μια σκηνή γεμάτη δάκρυα και αγκαλιές. Ο Όμηρος επιλέγει κάτι πολύ πιο λεπτό και ίσως γι' αυτό πολύ πιο συγκινητικό. Η Πινελόπη δεν πέφτει αμέσως στην αγκαλιά του. Δεν αφήνεται μόνο στη συγκίνηση της στιγμής. Θέλει να βεβαιωθεί ότι ο άνθρωπος που βρίσκεται απέναντί της είναι πραγματικά εκείνος που περίμενε τόσα χρόνια. Έτσι γεννιέται μία από τις ωραιότερες σκηνές της παγκόσμιας λογοτεχνίας. Η Πινελόπη δίνει εντολή να μεταφέρουν το συζυγικό τους κρεβάτι. Ο Οδυσσέας αντιδρά αμέσως. Θυμώνει σχεδόν. Εξηγεί ότι αυτό είναι αδύνατο γιατί το κρεβάτι δεν είναι ένα απλό έπιπλο. Το είχε κατασκευάσει ο ίδιος γύρω από τον κορμό μιας ζωντανής ελιάς, η οποία αποτελούσε το θεμέλιο του ίδιου του σπιτιού. Δεν μπορεί να μετακινηθεί χωρίς να καταστραφεί. Εκείνη τη στιγμή η Πινελόπη χαμογελά. Δεν χρειαζόταν άλλη απόδειξη, μόνο ο πραγματικός Οδυσσέας θα γνώριζε αυτό το μυστικό. Είναι μια σκηνή που συγκινεί όχι επειδή περιέχει μεγάλα λόγια, αλλά επειδή στηρίζεται σε κάτι πολύ πιο αληθινό. Οι πιο βαθιές σχέσεις δεν θεμελιώνονται στις εντυπωσιακές δηλώσεις αγάπης. Θεμελιώνονται στις μικρές κοινές εμπειρίες, στις λεπτομέρειες που γνωρίζουν μόνο δύο άνθρωποι. Ένα βλέμμα, μια φράση, ένα αντικείμενο που για όλους τους άλλους μοιάζει ασήμαντο, αλλά για εκείνους κρύβει ολόκληρη την ιστορία της ζωής τους. Ο Όμηρος φαίνεται να γνωρίζει αυτή την αλήθεια 3.000 χρόνια πριν την περιγράψει η σύγχρονη ψυχολογία. Κοιτάζοντας πλέον την Οδύσσεια ως σύνολο, γίνεται φανερό ότι ο Όμηρος δεν έγραψε απλώς μια ιστορία περιπέτειας. Έγραψε ένα έργο για την ανθρώπινη ορίμανση. Στην αρχή του ταξιδιού γνωρίζουμε έναν άνθρωπο ευφυή, ικανό, αλλά συχνά παρορμητικό και υπερήφανο. Στο τέλος συναντάμε κάποιον που έχει μάθει να περιμένει, να παρατηρεί, να συγκρατεί τον εγωισμό του και να καταλαβαίνει ότι η μεγαλύτερη νίκη δεν είναι να κατακτήσεις έναν αντίπαλο, αλλά να κατακτήσεις τον ίδιο σου τον εαυτό. Τα τέρατα, οι θεοί και οι φουρτούνες ήταν απαραίτητα μόνο και μόνο για να πραγματοποιηθεί αυτή η εσωτερική μεταμόρφωση. Ίσως αυτός να είναι και ο λόγος που η Οδύσσεια εξακολουθεί να διαβάζεται σχεδόν 30 αιώνες μετά τη δημιουργία της. Δεν επιβίωσε επειδή περιέχει φανταστικά πλάσματα ή επειδή αφηγείται μια συναρπαστική περιπέτεια. Επιβίωσε γιατί κάτω από όλες αυτές τις εικόνες κρύβεται κάτι που δεν άλλαξε ποτέ. Ο άνθρωπος εξακολουθεί να αναζητά έναν προορισμό, να κάνει λάθη από υπερηφάνεια, να παρασύρεται από πειρασμούς, να χάνει τον δρόμο του και να προσπαθεί ξανά και ξανά να επιστρέψει σε αυτό που θεωρεί πραγματικά δικό του. Ίσως τελικά αυτή να είναι η πραγματική Ιθάκη. Όχι ένας τόπος πάνω στο χάρτη, αλλά εκείνη η εσωτερική κατάσταση στην οποία, ύστερα από όλες τις διαδρομές, τις απογοητεύσεις και τις αλλαγές της ζωής, μπορούμε επιτέλους να πούμε ότι βρήκαμε τον εαυτό μας. Και ίσως γι' αυτό, κάθε φορά που ανοίγουμε την Οδύσσεια, δεν διαβάζουμε απλώς την ιστορία ενός ανθρώπου που προσπαθεί να επιστρέψει στην πατρίδα του, αλλά διαβάζουμε, χωρίς ίσως να το συνειδητοποιούμε, την ιστορία όλων μας. Αν σας άρεσε το σημερινό επεισόδιο, μοιραστείτε το με ανθρώπους που πιστεύετε ότι θα βρουν ενδιαφέρον αυτό το ταξίδι στην Οδύσσεια και στα νοήματα που εξακολουθεί να κρύβει ύστερα από σχεδόν 3.000 χρόνια. Πατήστε like, εγγραφτείτε στο κανάλι και ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο. Και φυσικά γράψτε μου στα σχόλια ποια είναι για σας η δική σας Ιθάκη. Σας ευχαριστώ που μείνατε μέχρι το τέλος. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά και να μην σταματάτε να μαθαίνετε.